είμαστε, τι? Αν είμαστε παγωμένοι και θεατές. Άντε ρε, πέτανε πίσω. Άντε ρε. Για το μάθαμε, πέτανε μπάλες, πέτανε κατέβατα, άντε. Μην τα πάρω, ούτε τελείω ειδήσεων δεν μπορούμε να πούμε. Να συνεδριάσουμε. Παράτα το YouTube ρε βλάκα. Αρθώ καταγεί και εσύ από πίσω. Τι είναι αυτό, τι έχουμε εδώ? Εξίσωση, πολλαπλασιασμός, διαίρεση και προβλήματα. Τι είναι αυτά? Όχι, μαθηματικών του βιβλίου πήρα. Μπερδεύτηκα. Πού είναι τα βιβλία μου? Πού είναι τα βιβλία μου? Εδώ ρε βλήμα. Αν να σε δώσει καμιά σε τραβήξω. Αχα. Στη Νότια Αφρική είχε μια ξαφνική καταραχτώδη βροχή που έπληξε όλους τους Αφρικανούς ανθρώπους. Αυτό σημαίνει Η Ελλάδα είναι η τρίτη μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο. Πώς τα λέω έτσι? Πώς τα λέω έτσι? Εδώ λέει ότι η Φιόρδη χωράει με τη Ρωσία. Γεωγραφία πια να έχεις ανάποδα. Πού είναι τα βιβλία μου? Εκεί που τα έβαλες ρε βλήμα. Να, βρήκα κάτι αλλά δεν ξέρω για πού είναι. Έχει κάτι εικόνες με κάτι καρατίστες, κάτι μπουνίδια και το Τζάκι Τσάν ή ο Μπρουζ Λι, ένα από τα δύο. Αυτό είναι μαλακίες, έτσι. Πού είναι τα βιβλία μου? Πού είναι τα βιβλία μου? Με κάνεις εμένα έτσι? Με κάνεις εμένα έτσι. Ανεύθυνος και ανεύθυνος από πίσω ακούω. Δούμε λίγο τηλεόραση τώρα, ησυχάσουμε. Κάντε like and subscribe στο κανάλι και στο βίντεο.